τι θα γινόταν αν το μεγαλύτερο ψέμα που πίστεψες ποτέ δεν ήταν ότι απέτυχες, αλλά ότι έμεινες πίσω? Τι θα γινόταν αν όλα αυτά τα χρόνια που θεωρούσες χαμένα ήταν ακριβώς τα χρόνια που σε διαμόρφωναν? Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που ανθίζουν στα 20 και υπάρχουν άνθρωποι που μοιάζουν να ξυπνούν στα 50. Υπάρχουν άνθρωποι που βρίσκουν γρήγορα το δρόμο τους και υπάρχουν άλλοι που περνούν χρόνια μέσα στην ομίχλη. Η κοινωνία μας λέει ότι οι δεύτεροι απέτυχαν, αλλά η ζωή ίσως λέει κάτι εντελώς διαφορετικό. Ίσως το δέντρο που αργεί να υψωθεί είναι εκείνο που ετοιμάζεται να αντέξει τις μεγαλύτερες καταιγίδες. Και αν αυτή τη στιγμή νιώθεις ότι η ιστορία σου καθυστέρησε, μείνε μέχρι το τέλος. Γιατί ίσως ανακαλύψεις ότι δεν ήσουν ποτέ πίσω. Ήσουν απλώς στο κεφάλαιο όπου οι ρίζες μεγαλώνουν αόρατες. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο Κοσμικό Φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1,50 €. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Από την πρώτη στιγμή που αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε τον κόσμο, μας διδάσκουν ότι η ζωή ακολουθεί ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Σε μια συγκεκριμένη ηλικία πρέπει να ξέρεις τι θέλεις να γίνεις. Σε μια άλλη να έχεις βρει δουλειά. Λίγο αργότερα να έχεις δημιουργήσει οικογένεια, να έχεις αποκτήσει σταθερότητα, να έχεις προχωρήσει. Και χωρίς να το καταλάβουμε αρχίζουμε να μετράμε την αξία μας με βάση το πόσο κοντά βρισκόμαστε σε αυτά τα ορόσημα. Κοιτάζουμε γύρω μας και συγκρίνουμε. Εκείνος πέτυχε νωρίτερα, εκείνη βρήκε τον δρόμο της πιο γρήγορα, κάποιος άλλος φαίνεται να έχει ήδη φτάσει στον προορισμό που εμείς ακόμη αναζητούμε. Έτσι γεννιέται μία αόρατη φυλακή, όχι φτιαγμένη από σίδερο, αλλά από προσδοκίες. Από χρονοδιαγράμματα που δεν δημιουργήσαμε εμείς, αλλά τα κληρονομήσαμε από μια κοινωνία που λατρεύει την ταχύτητα. Όμως η ζωή δεν είναι γραμμή παραγωγής. Δεν γεννιούνται όλες οι ψυχές για να ανθίσουν την ίδια εποχή. Μερικά λουλούδια ανοίγουν την άνοιξη, άλλα περιμένουν το τέλος του καλοκαιριού. Και κανένα δεν είναι λιγότερο όμορφο επειδή άργησε. Αλλά αν όλα αυτά τα χρονοδιαγράμματα είναι μία ψευδαίσθηση, τότε γιατί κάποιοι άνθρωποι φαίνεται να χρειάζονται πολύ περισσότερο χρόνο για να βρουν ποιοι πραγματικά είναι. Υπάρχουν περίοδοι στη ζωή που μοιάζουν άδειες, περίοδοι όπου κοιτάζεις γύρω σου και νιώθεις πως τίποτα δεν προχωρά. Δεν υπάρχουν μεγάλες επιτυχίες, θεαματικές αλλαγές ή σημάδια ότι πλησιάζεις κάπου. Και αν κρίνεις τον εαυτό σου μόνο από όσα φαίνονται στην επιφάνεια, είναι εύκολο να πιστέψεις ότι μένεις στάσιμος. Αλλά η φύση μας διδάσκει μία διαφορετική αλήθεια. Σκέψου ένα δέντρο στα πρώτα χρόνια της ζωής του. Πάνω από το έδαφος φαίνεται μικρό, αδύναμο, σχεδόν ασήμαντο. Όμως κάτω από το χώμα συμβαίνει κάτι αόρατο. Οι ρίζες απλώνονται προς κάθε κατεύθυνση, βαθαίνουν, δυναμώνουν, προετοιμάζονται για καταιγίδες που δεν έχουν έρθει ακόμη. Έτσι λειτουργούν και ορισμένες ανθρώπινες ζωές. Την ώρα που νομίζεις ότι χάνεις χρόνο, ίσως χτίζεις ευαισθησία. Την ώρα που αισθάνεσαι χαμένος, ίσως γεννιέται η αυτογνωσία. Μέσα στις δυσκολίες καλλιεργείται η ανθεκτικότητα. Μέσα στη σιωπή αποκτάται βάθος. Η φύση δεν βιάζεται. Κανένα βουνό δεν βιάζεται να υψωθεί. Κανένα ποτάμι δεν βιάζεται να φτάσει στη θάλασσα. Και όμως όλα ολοκληρώνονται στην ώρα τους. Όμως αν αυτή η περίοδος είναι τόσο απαραίτητη, γιατί πονάει τόσο πολύ όταν τη ζεις? Υπάρχει μια περίεργη περίοδος στη ζωή που λίγοι συζητούν. Μια περίοδος όπου δεν είσαι πια ο άνθρωπος που ήσουν, αλλά δεν έχεις γίνει ακόμη αυτός που πρόκειται να γίνεις. Είναι το ενδιάμεσο στάδιο, το κενό ανάμεσα σε δύο εκδοχές του εαυτού σου. Εκεί εμφανίζεται η αβεβαιότητα. Σχέδια καταραίουν, σχέσεις τελειώνουν,
Κατευθύνσεις που κάποτε έμοιαζαν σίγουρες χάνουν το νόημά τους. Ξεκινάς από την αρχή ξανά και ξανά, χωρίς να γνωρίζεις αν πλησιάζεις κάπου ή αν απλώς γυρίζεις σε κύκλους. Ο Καρλ Γιούγκ πίστευε ότι πριν γεννηθεί ο αυθεντικός εαυτός, πρέπει πρώτα να αρχίσει να διαλύεται η περσόνα, οι ρόλοι που φορούσαμε για να μας αποδεχτούν οι άλλοι, οι ταυτότητες που δανειστήκαμε για να νιώσουμε ασφαλείς. Και αυτή η διαδικασία σπάνια είναι ευχάριστη. Είναι σαν τη χρυσαλίδα. Από έξω μοιάζει ακίνητη, όμως μέσα της συντελείται μια ολόκληρη μεταμόρφωση. Το παλιό διαλύεται πριν εμφανιστεί το νέο. Ίσως λοιπόν αυτή η σκοτεινή περίοδος να μην είναι απόδειξη ότι χάθηκες. Ίσως να είναι το στάδιο όπου ο αληθινός σου εαυτός προσπαθεί να γεννηθεί. Και αν αυτή η σύγχυση δεν είναι σημάδι ότι χάθηκες, αλλά σημάδι ότι επιτέλους ξυπνάς. Πολλοί άνθρωποι περνούν χρόνια χτίζοντας μία ζωή που μοιάζει σωστή. Επιλέγουν το επάγγελμα που εντυπωσιάζει, τη σχέση που φαίνεται ιδανική, τον ρόλο που κερδίζει την αποδοχή των άλλων. Και για ένα διάστημα όλα λειτουργούν. Η εικόνα δείχνει ολοκληρωμένη. Το πρόγραμμα είναι τακτοποιημένο. Οι προσδοκίες έχουν εκπληρωθεί. Όμως κάποια στιγμή εμφανίζεται μία σιωπηλή ερώτηση. Είναι πραγματικά δική μου αυτή η ζωή? Υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να αγνοήσουν αυτή τη φωνή για δεκαετίες. Υπάρχουν όμως και άλλοι που δεν τα καταφέρνουν. Κάτι μέσα τους αντιστέκεται. Δεν μπορούν να ενθουσιαστούν με όσα δεν αγγίζουν την ψυχή τους. Δεν μπορούν να μείνουν για πολύ σε δρόμους που μοιάζουν σωστοί μόνο στα χαρτιά. Και έτσι συχνά εγκαταλείπουν ευκαιρίες που οι άλλοι ζηλεύουν. Φεύγουν από σχέσεις που φαίνονται τέλειες. Απομακρύνονται από ρόλους που προσφέρουν ασφάλεια. Όχι επειδή δεν μπορούν να τους ζήσουν, αλλά επειδή δεν μπορούν να χαθούν μέσα τους. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στην επιτυχία και στην ευθυγράμμιση. Η επιτυχία αφορά το πώς φαίνεται η ζωή σου. Η ευθυγράμμιση αφορά το πώς νιώθει η ψυχή σου όταν μένει μόνη με τον εαυτό της. Αλλά αν αρνήθηκε στο λάθος δρόμο, γιατί νιώθεις τόσο μόνος? Υπάρχει ένα είδος μοναξιάς που δεν έχει καμία σχέση με το να είσαι μόνος. Είναι η μοναξιά που νιώθεις όταν βρίσκεσαι ανάμεσα σε ανθρώπους, αλλά κανείς δεν φαίνεται να αγγίζει αυτό που πραγματικά είσαι. Συμμετέχεις στις συζητήσεις, χαμογελάς στις σωστές στιγμές, κάνεις όλα όσα αναμένονται από εσένα, κι όμως ένα κομμάτι σου παραμένει αθέατο. Αυτή η εμπειρία μπορεί να σε κάνει να πιστέψεις ότι δεν ανήκεις πουθενά, όμως ίσως ο σκοπός της να μην είναι να σε απομακρύνει από τους άλλους. Ίσως να σε φέρει πιο κοντά στον εαυτό σου. Οι μεγάλοι αναζητητές της ιστορίας γνώριζαν καλά αυτή τη διαδρομή. Ο Σωκράτης περπατούσε συχνά μόνος με τις σκέψεις του. Οι Στοικοί αναζητούσαν εσωτερική αυτάρκεια. Οι ερημίτες και οι μυστικιστές αποσύρονταν από τον θόρυβο του κόσμου για να ακούσουν κάτι βαθύτερο, γιατί κάποια στιγμή ανακαλύπτεις ότι η αληθινή αίσθηση του ανήκειν δεν ξεκινά από μία ομάδα, μία σχέση ή μία κοινωνία. Ξεκινά όταν πάβεις να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου για να γίνεις αποδεκτός. Και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Η μοναξιά πάβει να είναι φυλακή και γίνεται δάσκαλος. Και η πληγή που σε πλήγωσε για χρόνια αρχίζει σιγά σιγά να μετατρέπεται σε δύναμη. Υπάρχει μια στιγμή στην πορεία της ζωής όπου αρχίζεις να κοιτάζεις το παρελθόν διαφορετικά. Τα γεγονότα δεν αλλάζουν, αλλά αλλάζει ο τρόπος που τα ερμηνεύεις. Εκεί που κάποτε έβλεπες μόνο πληγές, αρχίζεις να διακρίνεις μαθήματα. Η απόρριψη που σε πλήγωσε τόσο βαθιά ίσως να σου χάρισε κάτι πολύτιμο. Τη διάκριση να αναγνωρίζεις τι είναι πραγματικά για εσένα και τι όχι. Η καθυστέρηση που σε έκανε να νιώθεις πίσω από όλους ίσως να σου έδωσε τη σοφία που δεν αποκτιέται με βιασύνη. Οι αποτυχίες που κάποτε έκρυβες με ντροπή ίσως να έχτισαν τον χαρακτήρα σου περισσότερο από κάθε επιτυχία. Ακόμη και ο φόβος που τόσο συχνά πολεμάμε μπορεί να λειτουργήσει σαν πυξίδα
δείχνοντάς μας πού βρίσκεται η επόμενη σημαντική μας ανάπτυξη. Η ζωή μοιάζει με γλύπτη, δεν προσθέτει συνεχώς νέα πράγματα πάνω μας. Αντίθετα, αφαιρεί, σπάει ψευδαισθήσεις, ξυλώνει μάσκες, απομακρύνει ό,τι δεν είναι αληθινά δικό μας και μέσα από αυτή τη διαδικασία κάτι πιο αυθεντικό αρχίζει να εμφανίζεται και όταν πια σταματάς να κυνηγάς την αποδοχή των άλλων γεννιέται μία εντελώς διαφορετική μορφή δύναμης. Υπάρχει μια στιγμή στην πορεία κάθε ανθρώπου όπου αρχίζει να κοιτάζει πίσω και να βλέπει τη ζωή του διαφορετικά, όχι σαν μια σειρά από τυχαία γεγονότα, αλλά σαν ένα παζλ του οποίου τα κομμάτια επιτέλους ενώνονται. Οι ευκαιρίες που χάθηκαν, οι πόρτες που έκλεισαν όταν ήσουν βέβαιος ότι έπρεπε να ανοίξουν, οι παράκαμψεις που σε απομάκρυναν από τον αρχικό σου προορισμό, οι ατελείωτες περίοδοι αναμονής, όπου τίποτα δεν φαινόταν να συμβαίνει. Για χρόνια ίσως τα είδες όλα αυτά ως αποδείξεις αποτυχίας, σαν εμπόδια που σε κράτησαν πίσω. Κι όμως, μερικές φορές η ζωή αποκαλύπτει ένα διαφορετικό νόημα. Ίσως εκείνες οι κλειστές πόρτες να σε προστάτευσαν από δρόμους που δεν ήταν δικοί σου. Ίσως οι καθυστερήσεις να σου έδωσαν το χρόνο να γίνεις ο άνθρωπος που χρειαζόταν να είσαι πριν προχωρήσεις. Γιατί ο δρόμος δεν εμφανίζεται πάντα όταν τον ζητάμε. Συχνά εμφανίζεται όταν είμαστε έτοιμοι να τον περπατήσουμε, όχι νωρίτερα. Και τότε καταλαβαίνεις ότι πολλά από όσα αποκάλεσες τιμωρία ήταν στην πραγματικότητα προετοιμασία. Και αν όλα αυτά είναι αλήθεια, τότε υπάρχει μια τελευταία ερώτηση που πρέπει να απαντήσεις. Τι θα γινόταν αν δεν ήσουν ποτέ πίσω? Τι θα γινόταν αν όλα εκείνα τα χρόνια που ονόμασες καθυστέρηση ήταν στην πραγματικότητα προετοιμασία? Η κοινωνία λατρεύει τις γρήγορες νίκες. Η ζωή όμως συχνά διαμορφώνει τους ανθρώπους μέσα στη σιωπή. Ο πρωταγωνιστής δεν ξεκινά ως ήρωας, παρεξηγείται, χάνεται, αμφιβάλλει, περιμένει και κάπου μέσα σε αυτή τη διαδρομή σταματά να κυνηγά αυτό που περιμένουν οι άλλοι και αρχίζει να ακούει αυτό που ζητάει η ψυχή του. Ίσως λοιπόν να βρισκόσουν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είσαι. Στο αθέατο μέρος της ιστορίας. Εκεί όπου οι ρίζες μεγαλώνουν. Γιατί ο πρωταγωνιστής δεν γεννιέται έτοιμος, σχηματίζεται στο σκοτάδι. Και μία μέρα ανακαλύπτει ότι το ταξίδι δεν τον καθυστέρησε, τον προετοίμασε. Αν κάτι από αυτά που άκουσε σήμερα σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Προετοιμάζομαι». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.